και κύριοι, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε για δεύτερη συνεχόμενη βραδιά στις 4ες Λιμναίες Πολιτιστικές Πτυχές Δυσπηλιού 2015. Σήμερα έχουμε την τιμή να φιλοξενούμε το Σύλλογο Επισκοπή Αλεξάνδρειας Συμμαθίας, που με χαρά αποδέχτηκε την πρόσκλησή μας και θα μας παρουσιάσει χορούς από τον τόπο του. Η εκδήλωση θα κλείσει με τα χορευτικά τμήματα παιδών και ενηλίκων του Συλλόγου μας, τα οποία θα παρουσιάσουν τη δουλειά της φετινής σεζόν με το δάσκαλό τους Κώστα Τσιάρα. Σε αυτό το σημείο θα ήταν παράληψη να μην αναφέρω πως το παιδικό τμήμα του Συλλόγου μας θα χορέψει με δικές μας στολές, οι οποίες κατασκευάστηκαν από την αντιπρόεδρο του Συλλόγου μας, κυρία Ειρήνη Ιωαννίδου, καθώς επίσης και με τη βοηθούς γυναίκες του Συλλόγου. Αυτό ως ένα δείγμα προσφοράς και καλής θέλησης. Να ευχαριστήσουμε ιδιαίτερα όλους όσους πρόσφεραν για να ολοκληρωθεί αυτή η εκδήλωση και να σε ευχηθούμε καλή διασκέδαση. Και ένα σχόλιο από μένα, μην φοβάστε τον καιρό, θα μας πάει καλά γιατί είμαστε καλοί άνθρωποι. Την αγάπη μας. Να καλωσορίσω και το Σύλλογο Επισκοπής Αλεξάνδρειας Συμμαθίας που θα μας παρουσιάσει την τόσο ιδιαίτερη παράδοση των δουμπλουκιώτικων χορών. Πριν την έναρξη της σημερινής βραδιάς, θα ήθελα να ευχαριστήσω κάποιους ανθρώπους. Καταρχήν τον Όμιλο Πολιτιστικής Ανάπτυξης Καστοριάς Μοίηση για την παραχώρηση των παιδικών στολών που χρειαστήκαμε. Τις κυρίες Εύα Κωνσταντινίδου και Βίκη Σπυροπούλου για 2 στολές στράικης που μας χρειάστηκαν επίσης. Το μεγαλύτερο ευχαριστώ όμως θα ήθελα να το απευθύνω σε κάποιον άνθρωπο που δεν μας ακούει, το φίλο μου το Θανάση το Στράτο από τους Ακρίτες Αλεξανδρούπολης, που χωρίς δεύτερη σκέψη όταν του ζήτησα τις στολές για να παρουσιάσουμε Θράκη με τις στολές της Θράκης, δέχτηκε να μας βοηθήσει. Τέλος, θέλω να ευχαριστήσω όλους αυτούς που όλη αυτή την χρονιά στάθηκαν δίπλα μας και αυτούς που έστω και μακριά χαίρονταν με τις χαρές μας και μαραίνονταν με τις αγωνίες μας και μοιράζονταν τις αγωνίες μας. Χωρίς να θέλω να σας κουράσω ιδιαίτερα, θα ήθελα να μοιραστώ μαζί σας κάποιες σκέψεις αρκετά προχειρογραμμένες. Φτάνει στο τέλος σήμερα μια χορευτική βραδιά, μια χορευτική χρονιά, που την ξεκινήσαμε μαζί πριν από 7 περίπου μήνες στις αρχές του Νοέμβρη. Αισθάνομαι υπέροχα που όλο αυτό το διάστημα είμαι μαζί σας, όχι ως δάσκαλος χορού, αλλά ως μέλος μιας καταπληκτικής παρέας. Το αρχικό μούδιασμα το διαδέχτηκε μια μεγάλη αγκαλιά που άνοιξε για να χορέσουμε. Να χορέσω όχι μόνο εγώ, αλλά και όλα αυτά τα παιδιά που χωρίς να είναι κάτοικοι του τόπου αυτού, ήρθαν μαζί μας, συμμετείχαν στην προσπάθειά μας αυτή και αρκετά από αυτά τα παιδιά θα χορέψουν σήμερα στην παράσταση. Αυτό το όμορφο κλίμα γινόταν μέρα με τη μέρα καλύτερο. Και να είμαστε λοιπόν σήμερα εδώ μπροστά για να σας δείξουμε την προσπάθειά μας. Ελπίζω να σας αρέσει και να ευχηθώ του χρόνου τέτοια μέρα να εμφανιστούμε εδώ σε αυτόν τον τόσο όμορφο χώρο, τουλάχιστον διπλάσιοι χορευτές. Καλή σας διασκέδαση. Λοιπόν, θα εμφανιστούν με τη σειρά τα 2 μικρά παιδικά τμήματα του Συλλόγου. Στην αρχή μαζί, στη συνέχεια 4 τραγούδια θα τα χορέψουν μόνο τα παιδιά που είναι ντυμένα με τις παραδοσιακές φορεσιές. Θα ακουστούν τραγούδια από την περιοχή της Ηπείρου και της Μακεδονίας και ένας χορός από την περιοχή της Θράκης. Κοντούλα Λεμονιά, Φυσούνι, Ποδαράκι, Χασαπιά, Συρτό Μακεδονίας, Ζάραμο, Πατρούλα ή Πατρούνινο και Ράικος. Καλή διασκέδαση.